γάμισες. Hello guys, το σημερινό βίντεο είναι πολύ διαφορετικό Όντως, από ό,τι κάνουμε συνήθως εγώ και ο Βασίλης, γιατί ήθελα είναι βασικό. Νόμιζα είχαν φύγει όλα τα 5χρονα από το κανάλι. να ανακοινώσω κάποια πράγματα. Θα αρχίσω με το ότι ο Ασίντ έφαγε μπαν από μας γάμισες. το Roblox για μία ημέρα. Είναι βασικό. Τη Βαβρίλα! Και για αυτές τις 2-3 ημέρες μπορεί να μην κάνουμε βίντεο γιατί Για να γλιστράει. όπως ξέρετε μπαίνει και 15 Αύγουστος, Το που μυρίζει ψαρίλα όμως ρε φίλε, τι είναι αυτό το πράγμα. οπότε δεν έχω κι εγώ πολύ χρόνο γιατί Δεν ξέρω αν θέλω να κλάψω ή να γελάσω με αυτή την κατάσταση. με έχω εκδηλώσεις εκεί. Oh, I have an idea. Θέλω αυτό το κασέρι να έχει λίγο μπέργκερ. Τέλος πάντων, πολύ άσχετο αυτό, δεν μας ενδιαφέρει καν. Με φιλός κούψα τη λεκάνη γιατί είχε σκατά από το προηγούμενο. Είχε φάει φασολάδα. Δεν μπορώ ρε γάμο, το μου έχει σπάσει τα νεύρα! Επίσης θα ήθελα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ γιατί και εγώ και ο Ασίντ δεν περιμέναμε Είστε όλοι καραγκιόζιδες. ποτέ να κάνουμε βίντεο και να πάνε τόσο καλά. Δηλαδή Αρνί! Το τέλος του αρνιού! εντάξει, θα μου πεις τώρα 40 κάτι με 100 like έχετε, αλλά και πάλι νιώθουμε πολύ proud για τον εαυτό μας. Να είναι ακόμη χειρότερο από τις προηγούμενες φορές. By the way, κάνω πολύ yapping σε αυτό το βίντεο, οπότε όποιος φάει Πού είχες πάει ρε? γιατί skip. Επίσης, σκέφτηκα μήπως θέλατε να κάνουμε κάποιο βίντεο Q&A να γνωριστούμε καλύτερα. Τι έκανε ρε? Τι έκανε ρε? Ρε θα τρελαθώ ρε, αλήθεια. Every pony will gather round. See, I look lovely in my gown. What they don't know is that I have fooled them all. Ή να μπείτε στον Discord server μας που Είναι βασικό. Τι είναι αυτό ρε μάνο? άμα θέλετε σας λέω το link Τέλος πάντων. ή σας το στέλνω ή μου λέτε το Discord name σας για να σας τον στείλω. Fucking problem! Fuck wrong with you! Πώς δεν τι έπαθες, χάζεψες? Does this look on? That's a lot of damn. Που θα κάνουμε εκεί πέρα, σκεφτήκαμε πολλά events, πολλά movie nights και Σοβαρό μιλάς! Ρε, κάνε κάτι με τη ζωή σου! πολλά horror nights. God damn you sexy motherfucker! Τα αγγλικά μου, what the fuck, ok. Δεν μπορώ ρε γάμο, το μου έχει σπάσει τα νεύρα! Γάμο της αλμόνερας σου μέσα! Σε παρακαλώ. Είναι βασικό. Αυτό, και αυτό, ναι, ευχαριστώ. Every what's up? It's Verbal Ace talking as Arnold Schwarzenegger. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτά, bye bye. Μας γάμισες. Στα μάτια μου ή στον τοίχο μου. Έλα μπαμπά, θα βγω με τον Γιώργο σήμερα και στο κινητό σπίτι του. Μην ανησυχείς. Δεν έχεις να πας πουθενά με αυτό το κολλιόπεδο. Κολλητική ταινία! Έχετε βιβλία για την υψοδοβία? Ναι, στο πάνω ράφι. Καλά μαλάκας είσαι. Μάνας! Πες τους γονείς σου να μην
παίξε special απ' όλα θα Μισήγουν τα βράδια, βόλτα στη Θεσσαλονίκη μέσα στα σκοτάδια. Απόψε έχει κρύο, εμείς χαζεύουμε τα άστα. Σου υπόσχομαι πως θα σε ντύσω με διαμάντι. Αυτό δεν ισχύει. Anyway. Βγάζω το αλφακά, πάει και μες στη μάπα, πίνω πολλά.